και ο καιρός το απαιτεί και έχουμε μπει για τα καλά στο φθινόπωρο και οδεύουμε προς χειμώνα, σήμερα θα φτιάξω μία απλή και πάρα πολύ νόστιμη φασολάδα. Μουλιάζω 8 με 10 ώρες, 250 γραμμάρια μέτρια φασόλια, τα σουρώνω και τα βάζω να βράσουν περίπου 10 λεπτά. Μόλις βράσουν, πετάω το νερό, σουρώνω τα φασόλια και στην ίδια κατσαρόλα βάζω 80 ml ελαιόλαδο. Μόλις κάψει το λάδι, συνεχίζω με τα λαχανικά μου. Προσθέτω ένα μεγάλο κρεμμύδι, μία πιπεριά φλωρίνης, ένα μεγάλο καρότο και μια σκυλίδα σκόρδο. Σοτάρω πολύ καλά τα λαχανικά μου μέχρι το κρεμμύδι να διαφανίσει και στη συνέχεια προσθέτω και τα φασόλια. Σοτάρω και τα φασόλια μαζί με τα υπόλοιπα λαχανικά 1-2 λεπτάκια και στη συνέχεια προσθέτω το μπελτέ. Προσθέτω 2 κουταλιές της σούπας μπελτέ ντομάτας και το σοτάρω και αυτόν με τα υπόλοιπα λαχανικά. Συνεχίζω με τα μπαχαρικά μου, αλάτι, πιπέρι και μπούκοβο. Το μπούκοβο δεν το λιπόμαστε στη φασολάδα. Βέβαια, κατά τη διάρκεια του ψησίματος δοκιμάζω και αν είναι συμπληρώνω μπαχαρικά. Το νερό, 1200 περίπου ml νερό. Εγώ βάζω κατευθείαν από το βραστήρα για να μην πέσει θερμοκρασία. Και το σέλινο. Μισό ματσάκι χοντροκομμένο σέλινο. Ανακατεύουμε. Και είμαστε έτοιμοι να κλείσουμε το καμπάκι της κατσαρόλας, να περιμένουμε περίπου 1 ώρα μέχρι να είναι έτοιμο το φαγητό μας. Σερβίρω με μπόλικη θρηματισμένη φέτα και λίγο ακόμα μπούκοβο από πάνω. Δοκίμασέ την και γράψε μου στα σχόλια πώς σου φάνηκε.